Γεια σας. Είμαι η Ντέμπι και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σε έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο. Το βίντεο λοιπόν που θα παρακολουθήσετε σήμερα είναι από τη live μετάδοση που έγινε στην ομάδα μου στη Creative Journey Craft by Debbie. Θα σας το βάλω κάτω από το βίντεο στην περιγραφή για να το έχετε, να το βλέπετε εκεί τέλος πάντων. Και όποιος έχει Facebook, καλό είναι να μπει, γιατί κάθε εβδομάδα, κάθε Πέμπτη στις 6 ώρα το απόγευμα γίνονται live μεταδόσεις. Να δω πότε θα καταφέρω να τις κάνω και στο YouTube. Εκτός από μένα είναι και άλλοι δάσκαλοι που κάνουν μαθήματα διαδικτυακά. Στην ουσία, δεν είναι ακριβώς μάθημα, αλλά θα μπορούσε να το πεις και μάθημα. Σας το είπα και στο προηγούμενο βίντεο, γίνονται όλα σε ζωντανή μετάδοση. Σήμερα λοιπόν θα δείτε εφέ καθρέφτη. Με πολλές δοκιμές, τα έχω κόψει τα περισσότερα πλάνα, όμως είχε πολύ πλάκα. Για όποιον πραγματικά θέλει μπορεί να μπει μέσα και να δει. Είχε πολύ πλάκα γιατί δεν ήξερα αν θα βγει στην πραγματικότητα αυτό που περίμενα να δω. Τέλος πάντων, με τα κόπων και βασάνων όμως βγήκε και είχε και πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Το εφέ καθρέφτη έγινε σε μια πλαστική κορνίζα από σούπερ μάρκετ και αυτά. Οπότε γραφτείτε στην ομάδα για όποιον έχει Facebook. Εγώ θα προσπαθήσω να ανεβάζω αυτά που κάνω εκεί, να τα ανεβάζω και εδώ. Απλά όπως είπα και στο προηγούμενο βίντεο, θέλουν πολλή επεξεργασία για να μπουν εδώ. Τα βίντεο εκεί κρατάνε 1,5 ώρα περίπου. Οπότε κάποια στιγμή θα συντονιστούμε και θα κάνουμε και ένα live εδώ στο YouTube. Θα έχει πλάκα νομίζω, θα περάσετε πάρα πολύ ωραία. Εγώ τουλάχιστον το διασκεδάζω πάρα πολύ γιατί είναι αυτό το απευθείας εκείνη την ώρα. Οπότε θα τα πούμε την επόμενη φορά και ελπίζω να σας αρέσει. Το εφέ καθρέφτη γίνεται από την ανάποδη μεριά. Δηλαδή, εάν βάλετε έτσι το τζάμι από εδώ, πρέπει να το κάνετε εδώ πίσω. Να δοκιμάσω να βάλω ένα στένσιλ πρώτα και μετά το εφέ καθρέφτη σε ορισμένα σημεία. Έχω αυτό εδώ το στενσιλάκι, το λατρεύω. Θα βάλω με Renaissance εδώ. Δεν ξέρω αν θα πετύχει όμως, έτσι. Άμα δεν πετύχει μη με βαράτε. Θα δούμε στην πορεία άμα πετύχει. Άμα δεν πετύχει, θα το διορθώσουμε και αυτός που είναι να το πάρει, θα το πάρει όπως πρέπει, να ξέρετε. Τώρα, υπάρχει και το εξής πρόβλημα. Δεν έχω ιδέα αν αυτό το υλικό κάθεται πάνω στο τζάμι απευθείας. Λοιπόν, επειδή λοιπόν αυτό είναι κυροπατίνα, θεωρώ ότι θα κάθεται. Άμα δεν κάθεται, το πολύ πολύ να σβήσει. Πώς σας φαίνεται μέχρι εδώ? Δεν είναι κακό. Εγώ που το βλέπω, καλό είναι, καλό είναι. Θα βάψω την κορνίζα μαύρη, γιατί θα χρησιμοποιήσω την κεμωλία σαν αστάρι και σαν βάση που θέλω να κάνω την παλαίωση. Το αφήνω στην άκρη αυτό, να στεγνώνει. Προσωπικά χρησιμοποιώ το βερνίκι σε σπρέι από το χρωματοπωλείο, είναι το διάφανο το ματ. Πάμε πάλι στο πλαστικό. Να δούμε αν θα πετύχει πάνω στο τζάμι, ειλικρινά έχω τρομερή περιέργεια, να δω αν θα πετύχει. Να δούμε τώρα αυτό που είναι για πλαστικό, αν λειτουργεί πάνω στο τζάμι, έτσι.
Λοιπόν, έχω φέρει εδώ το Δουβλίνο που τα αγαπώ πολύ. Έχω φέρει και τις Βρυξέλλες και θα βάψω την κορνίζα με Βρυξέλλες και μετά Δουβλίνο. Οι Βρυξέλλες είναι, δεν ξέρω αν φαίνεται, μπορεί και να μην φαίνεται. Θα το βάψω, αλλά θα το βάψω λίγο άτσαλα επίτηδες, για να μην κάνω 2 φορές την ίδια δουλειά, δηλαδή να το βάψω όλο και μετά να αρχίσω να σβήνω. Θέλω να διαφανίζει, μεν, αλλά να φαίνεται βαμμένο. Δεν επιμένω στα σκαλίσματα εννοώ αυτή τη φορά. Και όπου μπορώ να το κάνω να διαφανίζει, ακόμα καλύτερα. Χωρίς να καθαρίσω πινέλο, με το ίδιο πινέλο, γιατί θέλω να τα ανακατέψω μεταξύ τους τα χρώματα. Το Δουβλίνο είναι ένα τυρκουάζ έντονο χρώμα. Και πάω εδώ. Και κάνω ακριβώς το ίδιο. Λίγο πιο απαλά. Με πιο μικρή ποσότητα. Πόσα δευτερόλεπτα μου πήρε για να το κάνω αυτό? Ελάχιστα. Και αν θέλετε μπορείτε να προσθέσετε όσο είναι να πω με αυτόν τον τρόπο και άλλα χρώματα. Ό,τι σας ταιριάζει. Θα μπορούσε να μπει και κάτι ας πούμε σε σάπιο μήλο. Ακόμα και κίτρινο. Λέω εγώ τώρα, έτσι. Δευτερόλεπτα στην κυριολεξία. Πάμε. Δεν θα βάλω παντού. Εδώ φτάνει. Γιατί φοβάμαι και για το πώς θα αντιδράσει το άλλο το υλικό που έχουμε από κάτω, το καθρέφτη. Το στεντσιλάκι δεν ξέρω γιατί. Για κάποιο λόγο φαγώθηκα ότι θέλω να το βάλω αυτό. Και θα το δοκιμάσω να το βάλω. Θα το βάλω πάνω από το εφέ καθρέφτη. Για να μας βγαίνουν αχνά τα στένσιλ, παίρνουμε χρώμα, αφήνουμε χρώμα πολύ, πολύ όμως. Θέλω ίσα να έχει μια υποψία και όχι όλα, δεν θα το γεμίσω όλο. Δεν έχω ιδέα πώς θα βγει αυτό, έτσι, να το ξέρετε. Βλέπετε τι έκανα. Δεν το έχω κάνει ολόκληρο κανονικό. Ελπίζω να βγει καλό. Μόνο αυτό σας λέω. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Βλέπετε ότι αφήνω κενά. Δεν τα κάνω όλα. Τέλος, δεν κάνω άλλο. Και έτσι είναι ωραίο. Περιμένουμε να στεγνώσει αυτό τώρα για να το βάψουμε μαύρο. Αποκαλυπτήρια. Έχουμε εφεκαθρέφτη. Όχι, το μαύρο δεν θα το ψεκάσω, είναι το τελικό μας στρώμα. Δεν το ψεκάσω. Παιδιά, έχουμε εφεκαθρέφτη. Πιο παλιός πεθαίνεις.
αυτό ήταν το δικό μου εφέ καθρέφτη. Ελπίζω να σας άρεσε. Όλα τα προϊόντα θα τα βρείτε κάτω από το βίντεο στην περιγραφή. Τι άλλο ήθελα να σας πω. Μου έχετε λείψει πάρα πολύ. Αλήθεια, μου έχετε λείψει πάρα πολύ εδώ στο YouTube. Δεν μπορώ να υποσχεθώ. Δεν πρόκειται να το πω ότι ναι. Όποτε μπορώ θα ανεβάζω και εδώ όμως. Εντάξει. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση. Πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο. Και θα σας δω την επόμενη φορά. Γεια σας.